Γεια σας. Η επόμενη άσκηση αφορά το όριο του ακέραίου μέρους μιας ακολουθίας. Τι είναι το ακέραιο μέρος? Να θυμίσουμε, βεβαίως αυτές οι ασκήσεις αφορούν περισσότερο μαθηματικούς και φοιτητές πολυτεχνείου. Το ακέραιο μέρος λοιπόν ενός αριθμού χ, που είναι πάνω στον άξονα των πραγματικών αριθμών, είναι το ακέραιο μέρος του χ, συμβολίζεται έτσι, και είναι ο μεγαλύτερος ακέραιος που δεν ξεπερνά το χ. Ο αμέσως επόμενος ακέραιος είναι το ακέραιο μέρος του χ και 1. Για παράδειγμα, αν ο χ είναι ο 5 και 81, το ακέραιο μέρος είναι εάν διώξεις το δεκαδικό μέρος, δηλαδή είναι το 5. Και ο χ είναι μεταξύ 5 και 6. Άρα λοιπόν αρκετά απλή έννοια. Προχωράμε στο να βρούμε το όριο του ακέραίου μέρους αυτής της ακολουθίας, όταν τον ή τίνει στο συνάπειρο. Παίρνω το όριο της μέσα ακολουθίας, το οποίο είναι 2 τρίτα. Θυμίζω τη μεθοδολογία, κρατάμε τους μεγιστοβαθμίους όρους και διαιρούμε. 2 νη δια 3 νη κάνει 2 τρίτα. Άρα, τι σημαίνει ότι το όριο είναι 2 τρίτα? Ότι οι όροι της ακολουθίας συνοστίζονται ανάμεσα, πολύ κοντά μάλλον, στο 2 τρίτα. Δηλαδή, αν θυμηθούμε τον ορισμό του ορίου, αν θέσουμε αυτήν εδώ σαν αλφανή, το ότι το όριο της αλφανή είναι 2 τρίτα σημαίνει ότι για κάθε ε μεγαλύτερο του μηδενός υπάρχει ένα νη 0 που εξαρτάται από το ε, έτσι ώστε για κάθε νη μεγαλύτερο του νη 0 φυσικό να έχουμε απόλυτο α νη πλην 2 τρίτα μικρότερο του ε. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μείον ε μικρότερο του α νη πλην 2 τρίτα και μικρότερο του ε. Και αυτό σημαίνει ότι 2 τρίτα πλην ε μικρότερο του α νη μικρότερο του 2 τρίτα συν ε. Θα επιλέξω το ε να είναι η μικρότερη των αποστάσεων του 2 τρίτα από τους πλησιέστερους ακεραίους. Η απόσταση του 2 τρίτα από το 0 είναι 2 τρίτα και του 2 τρίτα από το 1 είναι 1 τρίτο. Εγώ κρατάω λοιπόν το 1 τρίτο. Θέτω λοιπόν ε ίσον 1 τρίτο. Και έχω 2 τρίτα μείον 1 τρίτο μικρότερο του α νη μικρότερο του 2 τρίτα συν 1 τρίτο. Άρα 1 τρίτο μικρότερο του α νη μικρότερο του 1 για κάθε νη μεγαλύτερο ίσο του νη 0 που εξαρτάται από τον αριθμό που θέσαμε, δηλαδή από το 1 τρίτο. Υπάρχει δηλαδή ένας συγκεκριμένος φυσικός που για νη μεγαλύτερο από αυτό το φυσικό όλοι οι όροι της ακολουθίας συνοστίζονται στο διάστημα από 1 τρίτο μέχρι 1. Δηλαδή οι όροι της ακολουθίας βρίσκονται εδώ μέσα. Ναι, αλλά αυτό σημαίνει ότι για κάθε νη μεγαλύτερο αυτού του νη 0 το ακέραιο μέρος είναι πόσο? Πόσο είναι το ακέραιο μέρος όλων των αριθμών που βρίσκονται μεταξύ 0 και 1? Είναι σαφώς 0. Άρα το ακέραιο μέρος της α νη είναι 0 για κάθε νη μεγαλύτερο ίσο του νη 0. Ναι, αλλά αυτό σημαίνει ότι το όριο του ακεραίου μέρους της α νη είναι 0. Αυτή είναι η γενικότερη μεθοδολογία που ακολουθούμε. Λίγο περισσότερο μπλέξιμο υπάρχει όταν το όριο αυτής της ακολουθίας είναι ακέραιος, οπότε πρέπει να ψάξουμε εάν όλοι οι όροι της ακολουθίας είναι κάτω από τον ακέραιο ή πάνω από τον ακέραιο. Εάν τυχαίνει να είναι και κάτω και πάνω από τον ακέραιο, παίρνουμε δύο υπακολουθίες και τσεκάρουμε αν οι δύο υπακολουθίες έχουν το ίδιο όριο. Εάν θέλετε περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να μας γράψετε στο vmpac@yahoo.gr. Υπόψη είναι ότι στην πλήρη σειρά ασκήσεων η οποία αφορά την ανάλυση υπάρχουν περίπου 100 μεθοδολογίες ακολουθιών. Είναι τόσο πλήρης δηλαδή η σειρά που δεν υπάρχει περίπτωση να δείτε κάποια μεθοδολογία ή να δείτε κάποιο τύπο άσκησης και να μην τον έχετε δουλέψει.